Εσείς καθίστε δίπλα μου. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Είναι πέστη ο καιρός ο πάντας αγιάζων και ο δίκαιος ημάς αναμένει κριτής. Αλεπίστευσον ψυχή προς μετάνοια, όσοι πορνικράζουσα συνδάκρυση, Κύριε ελεησόν με. Μάμας η επομβρίσας, Χριστέ πηγήν των ιάσεων, εν το πανσεύτον ναό της Παρθένος ημέρων, τότης εις ευλογίας ρατισμό φυγαδεύεις τας νόσους των ασθενούντων, ιατρέ των ψυχών και των σωμάτων ημών. Παρθένος έτεκες απειρόγανε και Παρθένος έμεινας, μη τυραννύπευτε Θεοτό και Μαρία, Χριστόν των Θεών ημών οικέτευε, σωθήνε ημάς. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθύνω, και συγχώρησιν των πεσμάτων ημών έχισε, εν των ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος Αθάνατος ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνήθισαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλισαν. Ευδόκησας Κύριε την γην σου. Σοφία. Αυτό το δύο. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, ο αγιάζων και οι αγιαζόμενοι εξ ενός πάντες, δίνε τι ανούκα πεσχύνεται αδερφούς αυτούς καλή, λέγον, απαγγελώ το όνομά σου, της αδερφής μου εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε, και πάλι εγώ έσομαι πεποιθώς επ' αυτό, και πάλι ειδού εγώ και τα παιδεία αμοιέδοκεν ο Θεός, έβιουν τα παιδεία και κοινώνει και σαρκός και αίματος, και αυτός παραπλησίως μετέσχε των αυτών, ή να δια του θανάτου καταργήσει τον το κράτος εγώντα του θανάτου, του τέστη των διάβολων, και απαλλάξει τούτους, όσοι φόβο θανάτου δια παντός τους ειν ένοχοι εις αντουλίας, που γαρδί που αγγέλων επιλαμβάνεται, αλλά σπέρματος Αβραάμ επιλαμβάνεται, όθεν όφιλε κατά πάντα της αδελφής ομοιωθήνε, ή να ελεήμων γέννητε και πιστός αρχιερεύστα προς τον Θεόν, εις το ηλάσχεστε τας αμαρτίας του λαού, ενώ γαρπέπονθεν αυτός πειραστής, δύναται της πειραζομένης βοηθήσε. Ειρήνης
εσύ το αναγινώσκοντι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ημείς εστέ το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί εν τίνι αλιστήσετε, ισουδέν ισχύει έτι ημί βληθήνε έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων, ημείς εστέ το φως του κόσμου, ουδήνατε πόλεις κρυβήνε επάνω όρους κειμένη, ουδέ και ουσι λίχνον και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την λιχνίαν και λάμπει πάση τους εν διοικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσουσι τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας. Ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Όλοι μαζί. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθείως των Αγιών του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Φιλοθέου, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πίστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Πλεόντων, οδηπορούντων, υπταμένων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του καταφυτίσε το είδατη τούτο, την καθαρτική της υπερουσίου τριάδος ενέργειαν του Κυρίου δεηθόμεν. Του γενέστε το είδωρ τούτο, ιαματικών ψυχών και σωμάτων και πάσης αντικειμένης δυνάμεως αποτρεπτικών του Κυρίου δεηθόμεν. Του καταπεμφθήνε αυτό την χάριν της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν. Των χρυζόντων της παρά του Θεού βοηθείας και αντιλήψεως του Κυρίου δεηθόμεν. Φωτιστήνε ημάς φωτισμόν γνώσεως, δια της ομούσιου τριάδος του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως Κύριος ο Θεός ημών αναδείξει μας ιούς και κληρονόμους της βασιλείας αυτού, δια της του ύδατος τούτου μεταλήψεως τε και ραντισμού του Κυρίου δεηθόμεν. Εκουριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Αγία Θεοτόκου και σώσου ημάς.
Αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε δεηθών. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο εν ανθρωπίσας Θεός ημών, ο εν κόπο μόχθο και μόχθο γενόμενος και τα ημέτερα επιτιδεύματα εργασάμενος, ο και τους Αγίους Αποστόλους από της εργασίας καλέσας, ή να ταύτην ευλογών αγιάσεις αυτός Κύριε ο Θεός, ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνουργός, ευλόγησον ημάς και τα έργα ημών ταύτα, ον εν το ονόματί σου κατερχόμεθα σήμερον, ή να ταύτα ταχύ και αισίως εις πέρας αγάγομεν, φώτισον δε ημών την διάνοιαν και ενίσχυσον ημών τους βραχίωνας, ή να πάντοτε το αγαθόν πράττομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα εις διακονίαν του λαού σου και εις δόξαν συν και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων τορούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενο και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σον δωρεών αξίους εμάς φύσον Θεοτό και Παρθένα παρόσα τα πλημελή. Μα κάνετε αυτά τα προβλήματά μας. Και παρέτησα οι άματα της ευλαβώς προσκυνούσης την ευλογία σου άχραντε. Όσον δωρεών αξίωση μας πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρόρωσα τα πλημελήματα ημών, επαρέχουσα οι άματα, τους εν πίστη λαμβάνωση, την ευλογία σου άχραντε. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός ελπίσιμον δόξα Συ. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράνου και Παναμόμου Αγίας Απροφητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων Μαρτύρων, Γαλακτίωνος και Επιστήμης, όν τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήστε και σώσε εμάς τους αριθώς και φιλάνθρωπους. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Πρώτη Δευτέρα Δημοτικό. Ρίξτε πολύ. Στο γραφείο Καλά και εδώ. Πάμε
Της Νίκης. Ακουγόμαστε, μ' ακούτε. Λοιπόν, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ, αλλά επειδή αισθάνομαι την αγάπη σας, επειδή αισθανόμαστε την αγάπη σας να μας πλημμυρίσει εδώ σήμερα, θέλω να σας πω δύο κουβέντες. Η Νίκη ήρθε για να ενώσει τον ελληνικό λαό, δεν ήρθε για να τον διχάσει. Για τη Νίκη δεν υπάρχουν, αγαπητοί μου, ούτε δεξιοί, ούτε κεντρώοι, ούτε αριστεροί. Μόνο Έλληνες πατριώτες υπάρχουν. Απλώς η Νίκη ήταν μια ανάγκη για να δημιουργηθεί. Μια ανάγκη. Εδώ ο πρόεδρος μας που μας στρατολόγησε όλους και κάναμε αυτό το παράτολμο εγχείρημα. Η ανάγκη ήταν η εξής. Εκινδύνευαν και κινδυνεύουν ακόμα πολύ τα ιερά και τα όσια της πατρίδας μας. Δηλαδή, εκινδυνεύει η ίδια μας η πατρίδα. Βλέπετε ότι αυτή η κομματική συμπαιγνία που κυβερνάει σήμερα τον τόπο, είτε λέγεται ΣΥΡΙΖΑ, είτε λέγεται Νέα Δημοκρατία, είτε λέγονται όλα τα άλλα, δεν υπάρχει διαφορά στην πολιτική τους, ούτε στην οικονομία, ούτε στην υγεία. Ακόμα και στα μείζωνα εθνικά θέματα εξεπούλησαν τη Μακεδονία μας, δεν διστάζουν να ξεπουλήσουν και το Αιγαίο μας ακόμα. Οπότε πρώτος λόγος ο κίνδυνος για την πατρίδα μας. Δεύτερος λόγος σύστασης της Νίκης είναι η πίστη μας, η οποία βλέπετε ότι χλευάζεται παταγωδώς από τις τηλεοράσεις, από τους λογοτέχνες τους, από τους ηθοποιούς τους, από τους δημοσιογράφους τους, από τους πολιτικούς τους, από τους δασκάλους τους, από όλους. Η Νίκη αυτό δεν θα το επιτρέψει να χλευάζονται όλα τα ιερά και τα όσια της φυλής μας. Και τρίτον που βλέπουμε εμείς και εσείς, εμείς σαν πολίτες ίσως το αισθανόμαστε πιο έντονα, είναι το ότι προσπαθούν να χτυπήσουν στην καρδιά την ελληνική οικογένεια, να εκμαυλήσουν το πιο ιερό κύτταρο της κοινωνίας μας, της οικογένειας μας και να προβάλλουν από τηλεοράσεως και από φόκους μεγάλους οικογένειες με σκύλους, με φίλους και τον εαυτό τους. Δεν είναι οικογένειες αυτές, φίλοι μου. Δεν μπορεί αυτή η οικογένεια να προχωρήσει το έθνος μας. Η οικογένεια η ελληνική είναι και θα παραμείνει ιερή. Και ένα τελευταίο που θέλω να πω στην αγάπη σας εδώ και πρέπει να το ξέρετε, η πολιτική, εγώ δεν βάζω τον εαυτούς μου στους πολιτικούς, αλλά θέλω αυτά που αισθάνομαι να τα μοιράζομαι μαζί σας. Αυτή η τάξη των παγκοσμιοποιητών προσπαθεί σήμερα να δημιουργήσει, προσέξτε το αυτό που θα σας πω, προσέξτε το, προσπαθεί σήμερα να δημιουργήσει ένα καινούριο προπατορικό αμάρτημα, εφάμιλο του προηγουμένου. Και πρώτα ο πονηρός έβαλε διαβολή στον άνθρωπο όταν ο Θεός του έδωσε εντολή να μην φάει από το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Και ο άνθρωπος το έκανε. Ξέρετε τι δέλεαρ του έβαλε? Να τον μετατρέψει από άνθρωπο σε Θεό. Αυτή ήταν η διαβολή τότε. Και τώρα το ίδιο πάει να κάνει. Τώρα υπάρχει μια τάξη που διατήρεται την επιστήμη, την τεχνολογία, την ψηφιακή διακυβέρνηση, την τεχνητή νοημοσύνη και τα επιτεύγματα, τα σοβαρά επιτεύγματα της ιατρικής, και λέει ότι αν παντρέψει αυτά τα δύο πράγματα θα μπορεί να μας αναβαθμίσει. Θα μπορεί δηλαδή ο άνθρωπος που είναι η κορονίδα της δημιουργίας, το τέλειο, το υπερτέλειο πλάσμα του Θεού, να το αναβαθμίσει. Ποιος θα τολμήσει να αναβαθμίσει το πλάσμα που βγήκε από τα χέρια του Θεού και δεν θα το κάνει ζημία? Αυτό θέλω να πω στην αγάπη σας. Δεν είμαστε, όπως είπαμε προχθές στη Βουλή, ούτε λάπτοπ, ούτε κινητά τηλέφωνα και δεν χρειαζόμαστε αναβάθμιση από κανέναν από αυτούς. Σας διαβεβαιώνουμε ότι από κάθε γωνιά που θα υπάρχει άνθρωπος της Νίκης θα τους τα λέμε
θα αφυπνίζουμε τον κόσμο, ώστε ο Θεός να μην επιτρέψει άλλο την κατρακύλα της χώρας μας, αγαπητοί μου. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο σας τον δίνω, θα δώσω τώρα στον αγαπητό μας πρόεδρο, ο οποίος πραγματικά ποτέ δεν συνηθίζω δημόσια να λέω τίποτα για την αγάπη του Προέδρου. Σε παρακαλώ Δημήτρη, αισθάνομαι η ανάγκη να το πω. Είναι από όλους ταπεινότερος από εμάς. Πάντα λιώνει τις γωνίες του κακού μας χαρακτήρα. Είναι ο πρόεδρος της Νίκης, ο Δημήτρης ο Μετσιός. Σας χαιρετώ από καρδίας όλους. Νομίζω, αγαπητοί μου, ότι πρώτη φορά στην ελληνική κοινωνία ακούμε από πολιτικούς με την τρέχουσα σημασία του όρου να μιλάνε από καρδίες και μέσα από την καρδιά τους να βγάζουν αυτά τα άνθη. Ποια είναι τα άνθη? Είναι τα άνθη του γένους μας. Ακούσαμε τον αγαπητό μου φίλο και συνάδελφο και συμπολεμιστή να μιλάει για την Αγία μας Εκκλησία και τον Χριστό, να αναφέρει τη λέξη φιλοπατρία και να τονίζει και να αναδεικνύει τον ιερό θεσμό της οικογένειας. Με λίγα λόγια, ο Παπαδόπουλος ο Νίκος, ο αγαπητός γιατρός, περιέγραψε όλη την ιστορία της Ρωμιοσύνης. Η αγάπη στον Χριστό, η φιλοπατρία, η άδολη και ο σεβασμός των ιερών θεσμών της οικογένειας. Γι' αυτό ο Θεός οικονόμησε να μπει η νίκη στη Βουλή, για να αναδείξουμε τα κυβερνητικά μας απολυτήρητα. Μας λένε ειρωνευόμενοι την προσπάθειά μας ότι είμαστε το κόμμα του κύριε Λέισον. Τιμή μας και καμάρι μας και πάλι. Δεν είμαστε το κόμμα ούτε της μασονίας, ούτε της ανεξυγγυντίας, ούτε της κλεψιάς και της ατιμίας. Βεβαίως είμαστε ένα κόμμα το οποίο στηρίχτηκε και στηρίζεται και θα στηριχτεί, αγαπητοί φίλοι και Χριστό αδελφοί, στην προσευχή. Την ευχή και την προσευχή της Αγίας μας Εκκλησίας. Δεν θέλω να σας μεταφέρω. Αγαπητοί μου, λίγοι είμαστε, λίγοι. Βεβαίως την επόμενη φορά στην Θεό θα είμαστε πολύ περισσότεροι. Μη φοβούν το μικρό πίμνιον. Σας διαβεβαιώ ότι συνεχώς ρίχνουμε τσεκουριές μέσα στη Βουλή. Δεν ακούγονται πολύ. Μας αποκρύπτουν. Αλλά αυτές οι τσεκουριές κάποια στιγμή και θα ακούγονται και θα γκρεμίσουν το σάπιο δέντρο της κομματοκρατίας για να αναστηθεί το ολόδροσο δέντρο της φυλής των Ελλήνων. Θα γίνει στο τέλος αυτό. Να ευχαριστήσω από το βάθος της καρδίας όλους εσάς και να μας συγχωρείτε για τις ελλείψεις μας. Το λέω πάντοτε και εδώ στους αγαπητούς μας φίλους, ένα παιδί όταν γεννιέται δεν μαθαίνει, αγαπητοί μου, κατευθείαν να περπατάει. Μπουσουλάει στην αρχή, μετά θα το πιάσουν από το χεράκι και στο τέλος το παιδί αυτό δεν θα το πιάνουμε. Έτσι είναι και η νίκη. Ζητάω να μας συγχωρέσετε για τις όποιες παραλήψεις μας, να ξέρετε ότι αυτό σας το λέω νυχθημερών. Εργαζόμαστε, δεν πήγαμε στην Αθήνα, ούτε πήγαμε στη Βουλή για να καθόμαστε και να απολαμβάνουμε. Το έλεγα και προεκλογικός και το βιώνω, σας το λέω με πάσα ειλικρίνεια. Βιώνω ότι φορέσαμε ένα κάρθινο στεφάνι και πορευόμαστε σε έναν Γολγοθά, γιατί έχουμε να κάνουμε με θεριά τα οποία και μόνο που λέμε και καμαρώνουμε στα έδρανα της Βουλής ότι είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι και αγαπάμε την πατρίδα, αμέσως εκτοξεύουν και βλέμματα πονηρά και θέλουν να μας εξαφανίσουν. Δεν θέλουν να μας προβάλλουν, γι' αυτό και δεν μας βλέπετε στις κάμερες. Όσες φορές μας προσκαλούν, συνήθως για θέματα τα οποία έχουν σχέση με τον παικτικό σωλήνα και τα όργανα που είναι κάτω από τη μέση μας. Καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ. Μα εμείς δεν μπήκαμε γι' αυτό στη Βουλή. Μπήκαμε για να αναδείξουμε τα καλούδια, τα πνευματικά της παραδόσεώς μας. Και θα αγωνιστούμε, αγαπητοί μου. Ήδη οι καρποί των κόπων μας άρχισαν να αναφέρονται. Έχουμε ανθρώπους δίπλα μας και οι 10 βουλευτές είναι εξαιρετικοί άνθρωποι. Αυτή είναι η διαφορά η δικιά μας.
Όπως έλεγε και ο Θοδωρής Κολοκοτρώνης που τον αγαπώ πολύ, τον Άγιο αυτόν άνθρωπο, το πιο βαθύ σκοτάδι είναι λίγο πριν ξημερώσει. Είναι βαθιά τα σκοτάδια που ζούμε τώρα. Ναι, όλοι μας τα βλέπουμε. Ζούμε μια περιραίουσα παράνοια. Θυμάστε τι έλεγε και ο Μέγας Αντώνιος. Τώρα την κατάλαβα αυτή την προφητεία του. Έρχεται καιρός που λέει είναι οι άνθρωποι μανώσινοι, που θα τρελαθούν οι άνθρωποι. Εάν είδωση την μη μενόμενον, αν δουν κάποιον που δεν είναι τρελός, επαναστατήσονται αυτό λέγοντες. Θα επαναστατήσουν εναντίον του και θα λένε σημαίνει διατομή είναι όμοιον αυτής. Δηλαδή εσύ είσαι τρελός γιατί δεν είσαι σαν εμάς. Έτσι ακριβώς μας βλέπουν τώρα. Μιλάμε στη Βουλή, αναφέρουμε Αγίους, αναφέρουμε πατέρες και από κάτω μας λένε πολλές φορές σταματήστε, βουλώστε, για μας αυτά είναι παράσημα. Ήρθαμε ως μαγιά. Ξέρουν οι νοικοκυρές ότι λίγη μαγιά όλο το ζυμάρι το φουσκώνει. Αλλά θέλει και δυνατά μπράτσα και θέλει πολλά μπράτσα. Η νίκη σιγά σιγά πρέπει να μεγαλώσει, να επιστρατευτεί όλος ο υγιής κόσμος της πατρίδας. Το λέμε να ξετρυπώσουμε την υγεία που υπάρχει στο έθνος μας. Και υπάρχει πολλή υγεία. Το κακό έχει κουδουνάκια και ακούγεται τούτη την εποχή. Υπάρχουν άνθρωποι που μοσχοβολούν σαν το τίμιο ξύλο. Υπάρχουν Ρωμνοί και Έλληνες που λέει και ο Κόντογλου όπως τους έπλασε ο Θεός. Αρχαίοι άνθρωποι. Αυτοί είναι νίκη χωρίς να το ξέρουν. Τώρα ξεκινάει ο αγώνας μας. Τώρα ξεκινάει η προσπάθειά μας να διώξουμε την κομματοκρατία και επιτέλους κάποια στιγμή το είπα και χθες στις αίρες που είχαμε εκδήλωση, να το ξέρετε αυτό. Η νίκη θα κυβερνήσει την Ελλάδα. Αμήν. Να το ξέρετε. Όχι εμείς. Η νίκη. Αυτό γράψτε και εντυπώστε στη μνήμη σας, γιατί νομοτελειακώς εκεί οδηγούνται τα πράγματα. Όλοι οι λαοί, και ευρωπαϊκοί και εμείς, σιγά σιγά όπως ο άσοδος Υιός θα έρθουμε εις αυτόν και θα επιστρέψουμε στο ένδοξο αυτό καλυβάκι που λέει και ο ποιητής που λέγεται Ορθόδοξη παράδοση. Θέλουμε δεν θέλουμε, ο δρόμος της πατρίδας είναι μέσω της Ορθόδοξης παράδοσης. Αγαπητοί μου, με τις ευχές της Αγίας μας Εκκλησίας του Σεβαστού Πατρός Αστερίου εγκαινιάσαμε σήμερα όχι ένα βουλευτικό γραφείο. Η νίκη δεν εγκαινιάζει βουλευτικά γραφεία. Πνευματικά κέντρα εγκαινιάζει η νίκη. Έτσι τα βλέπουμε εμείς. Του αγαπητού μας φίλου και γιατρού που πραγματικά αγωνιστούν όσο τον βλέπω από κοντά στο στίβο της μάχης, τον Νίκο κάτω στο λάκκο των Λεόντων που λέγεται Ελληνική Βουλή, τόσο τιμώ και την αγωνιστικότητά του και το ζήλο του και την αυστηρή προσήλωσή του στις αρχές του γένους. Ένας άξιος άνθρωπος. Να τον περιβάλλουμε με περισσότερη αγάπη, να τον στηρίξουμε και εν κατακλείδη για να μην σας κουράζουμε. Πάντοτε αγαπητοί μου το έλεγα τι αποκόμισα 35 χρόνια ως δάσκαλος και ως πατέρας. Πρώτον, δεν μπορείς ούτε να μεγαλώσεις παιδιά, ούτε να διδάξεις παιδιά, ούτε να κυβερνήσεις λαούς με υπερηφάνεια και εγωισμό. Διδάσκουμε, κυβερνούμε με ταπείνωση, σεβαστέ μου πατέρα, γέροντα, και όχι ταπεινώνοντας. Και δεύτερον, αυτό που λείπει σήμερα από την κοινωνία, γονείς είμαστε, ας το πω έτσι, δάσκαλοι είμαστε, πολιτικοί είμαστε, κυρίως οι γονείς όλοι αγαπάμε, τα παιδιά μας και τα λοιπά. Αλλά λείπει και κάτι άλλο. Αυτό που λείπει από την πατρίδα του την εποχή για να μπορέσει να ανορθωθεί και αναστηθεί ο τόπος. Αγαπητοί μου, λείπουν τα πρότυπα. Πρότυπο, παράδειγμα δηλαδή. Έλεγε ένας αρχαίος σοφός και εμείς θα το εφαρμόσουμε. Δι τον αγαθόν άρχοντα εξερχόμενον της αρχής ου πλουσιότερον αλλά ενδοξότερον γεγονένε. Δηλαδή, όταν ένας άρχοντας, ένας πολιτικός τελειώνει την πολιτική του καριέρα, πρέπει να είναι όχι ο πλουσιότερος, αλλά ο ενδοξότερος. Να τον βλέπει ο κόσμος και να του πιάνει το χέρι και να του λέει μπράβο για την πορεία σου. Για μας, επαναλαμβάνω, είναι διακονία, είναι ακάθινο στεφάνι, είναι Γολγοθάς. Με δάκρυα στα μάτια θα αγωνιζόμαστε για την πατρίδα μας, όπως μας το δίδαξαν οι πρόγονοί μας. Μπήκαμε για να θυσιαστούμε για την πατρίδα. Σας το λέμε, μπήκαμε για να θυσιαστούμε για την πατρίδα και θα επιτύχει ο αγώνας μας.
Δεν είμαστε συνηθισμένοι και σε θέματα και να απαντήσουμε. Να σου πω, μαζί θα προχωρήσουμε. Και πάλι ευχαριστήσεις, σας ευχαριστούμε πολύ αυτή την ωραία λαμπρή ημέρα του φθινοπόρου. Πώς έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος, μετά την βόρα, δεν έχουμε βόρα σήμερα, βόρα περνάει το γένος μας. Μη φοβάστε αγαπητοί μου, μη φοβάστε. Έλεγε και στα παιδιά, μη φοβάστε. Είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Ούκ έδωκε νημήν ο Θεός πνεύμα δειλίας, αλλά δυνάμεως. Ο φόβος είναι το όπλο. Κοιτάμε μπροστά. Ποια είναι η σωστή πλευρά της ιστορίας? Ξέρετε, γιατί τα ακούμε. Σωστή πλευρά της ιστορίας τελευταία. Πρώτον, το συμφέρον του γένους μας, και αν θέλετε να το προχωρήσουμε, η μόνη σωστή πλευρά της ιστορίας που ποτέ δεν αποτυχάνεις είναι ο Χριστός. Αυτόν ακολουθούμε. Αυτή είναι η σωστή πλευρά. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ψήφο σας, για την στήριξή σας από καρδίας. Η νίκη θα συνεχίσει τον αγώνα κοιτώντας όχι δεξιά και αριστερά, αλλά ψηλά. Έλεγα στους μαθητές μου, με συγχωρείτε, δεν μπορώ να απεκδηθώ την προηγούμενη παρουσία μου στην τάξη. Όταν λέω κάνεις κάτι κακό, παιδί μου, να μην κοιτάς μόνο δεξιά και αριστερά, να κοιτάς και ψηλά. Έστι ούν οφθαλμός ως τα πάνθωρα. Αυτό εμείς δεν το ξεχνάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Με τη νίκη, ο Θεός με θυμών και ο Δής καθημών. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας και τον βουλευτή Κατερίνης, τον κύριο Κομνηνό Βελβερούδη, θα μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ Νικόλα, αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι της Νίκης. Δεν θα επεκταθώ σε πολιτικούς λόγους, τα έχουν πει εκτενώς και ο Πρόεδρος και ο αγαπητός Νικόλαος. Θέλω μόνο να ευχηθώ από καρδίας καρποφόρο διακονία στο στίβο της πολιτικής εδώ στον αγαπητό αδελφό μας τον Νικόλαο, γιατί ο θερισμός πολύς, οι δε εργάτε με την αξιοπρέπεια και με την κατάρτιση του Νικολάου ολίγοι. Επίσης να ευχηθώ στην οικογένειά του, στην πολύτεκνη οικογένειά του. Είδατε με πόσο πραγματικά έτσι στένος προασπίζεται τα της οικογένειας, του ιερού αυτού θεσμού της κοινωνίας μας, ο Νικόλαος, και πραγματικά αξίζει να το τονίσουμε αυτό για όλους εμάς, και εμείς, και εγώ πολύτεκνος είμαι και ο Νικόλαος υπερπολύτεκνος, και τελικά στη νίκη άμα μετρήσουμε τα παιδιά που έχουμε, και ο πρόεδρος τρίτεκνος λέει, άμα μετρήσουμε κάνουμε μεγάλες ομάδες. Ας πούμε εγώ στο γραφείο μου το πολιτικό έχω 5 και 4, 9, και έχω μια κυρία με 9 παιδιά, 23 παιδιά έχουν οι άνθρωποι που συνεργάζονται στο γραφείο μας. Έτσι πρέπει να στηριχθεί η πολυτεχνική οικογένεια και από το κράτος, το οποίο τελικά όμως, είπα να μην μιλήσω πολιτικά, αλλά δεν γίνεται, το οποίο το κράτος, παρόλο που προεκλογικά είπε ότι θα τη στηρίξει την οικογένεια, ο δαμός προς αυτή την κατεύθυνση στρέφεται, και σίγουρα τα μέτρα που λαμβάνει είναι τελείως εμβαλωτικά και επιδερμικά. Επίσης είπα προηγουμένως, θέλω να ευχηθώ και στην οικογένεια, γιατί οι οικογένειες μας δεν ήμασταν πολιτικοί, δεν φανταζόμασταν ότι θα περάσουμε σε αυτό το μεγάλο ταξίδι, σε αυτήν την περιπέτεια για τη σωτηρία της πατρίδος και της εθνικής μας διάσωσης, ότι θα γίνουμε Αθηναίοι ενώ δεν ήμασταν Αθηναίοι, ότι θα γίνουμε πολιτικοί ενώ δεν ήμασταν πολιτικοί. Τέλος πάντων, οι οικογένειές μας είναι τα στηρίγματά μας και πρέπει προς αυτή την κατεύθυνση να ευχηθούμε καλή δύναμη στην οικογένεια του Νικολάου και σε όλων των βουλευτών, όπως επίσης και στους ανθρώπους που θα στελεχώσουν το γραφείο να έχουν δημιουργική ανιδιοτελή προσφορά, γιατί έχει μεγάλη σημασία, κανένας από εμάς δεν μπορεί μόνος του να μετέλθει αυτό το μεγάλο διαγίνευμα, να υποστηρίξει τα όσια και τα ιερά της πατρίδας μας. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστούμε όλους. Και τη νίκη της πατρίδας μας.
όσοι μπορείτε να κεραστείτε και στους μπουφέτες που υπάρχουν.